Και περνάμε καθήλυνα αρμόδιος τους ανεξαρτήτους. Το κολογό σκυλί κολλάνε ουρές. Κατάλαβα. Κάθε παιχνίδι που παίζουμε φροντίσει να σπάσουμε κανένα πόδι χρονιάρες μέρες. 50 και 50%. Είναι νομίζω ένα πάρα πολύ βασικό θέμα αυτό με τους υδατάνθρακες. Δεν είναι ευρωπαϊκοί υδατάνθρακες. Δεν είναι ευρωπαϊκή ΑΟΣ. Ελληνική είναι η ΑΟΣ και ελληνική είναι η υδατάνθρακες και το φυσικό αέριο. Αυτό με το μνημονιακή και αντιμνημονιακή. Φίλοι, με λιτρώνεις. Θέλω να ψηφίσω ρήξη, μα φοβάμαι μη με ρίξει. Και πονέσω και ματώσω και το σκύλο μετανιώσω. Έλα τώρα να παραδώσει. Λέγε τι έπιασε σήμερα. Έπιασε, τι έπιασα, δικάρις έπιασα. Βυρισιτζίδης και όλοι σπαγκουραμένοι, τι έπιασα. Το Πασόκ ζει αναμφίβολα ένα δράμα. Να ξέρεις τι τραβάω. Ξέρετε ποια κυβέρνηση δεν έχει φαινόμενα σκανδάλων. Ποια λέτε. Η κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου. Του Γιώργου Παπανδρέου. Δεν έχει κανένα σκάνδαλο. Η μόνη κυβέρνηση. Αυτά ακούω και καραφιάζω. Ένα και μόνο θέμα για το 16ο δημοτικό σχολείο. Όχι, για το 16ο. Εγώ αυτό ξέρω. Ψυγραμμένοι είστε. Δεν φταίει αυτός που το λέει. Φταίει αυτός που λέει ότι με το να το λέει αυτός που το λέει δημιουργεί πρόβλημα. Μα τι λέω. Μας σώσατε, μα τίποτα δεν δώσατε. Σαν τους σωτήρες ήρθατε και όλα μας τα πήρατε. Πώς με το 5ο μνημόνιο να την εξαλείψουν τελείως, να ο κόσμος να δουλεύει τζάμπα. Ναι, ναι. Το κάνουν έτσι. Θα το κάνουν έτσι, ναι. Έτσι, αυτό που τα έφτιασαν, ναι. Αυτό που τα έφτιασαν, δεν πάνε να πνιγούν όλοι μαζί και 300. Το κακό του στον καιρό. Το μόνο η μόνη ευθύνη είναι να πάνε να πνιγούν. Αμάν, αμάν, σου λέει μαν. Αμάν, αμάν. Μια αγάπη δεν τελειώνει με ένα χωρισμό. Τι με κοιτάζεις, ρόζα μου διασμένο. Όταν ο πατέρας γίνεται παππούς, το παιδί γίνεται πατέρας. Έλα στον παππού. Είσαι διαμάτι, γλυκά ματάκια μου. Είσαι διαμάτι, είσαι κέρδη. Να πω για το Κέντρο Προστασίας Κακοποιημένων Γυναικών. Τα μαλάκια σου που είναι σαν το μεταξύ. Ψωμί, ελιά και Γιώργο Κοτρονιά. Του παιδιού μου τη χαρά έσφαξα να κοκόρα. Έτσι, έλα. Στου πριγκιπάκου τη χαρά σφάξαμε ένα γκόκορα. Παίζουν τα μπαγκλαμαδάκια, παίζουν τα μπαγκλαμαδάκια. Πολύτε όπως είναι επιπλωμένοι, με χιλιάδες αναμνήσεις φορτωμένοι. Πολύτε και τη δίνω όσο γιώσω, φτάνει Θεέ μου απ' το χρέος να γλιτώσω. Έρχομαι στην αγκάλια σου, έρχεται ο αλήτης σου. Όσοι δεν αντέχουν μπορεί να γίνουν στα ματριάς. Καλό ταξίδι. Έχετε για βρυσούλες, λόγκι, βουναραχούλες. Και το λέω ρητά και κατηγορηματικά. Αποκλείω κάθε συγκυβέρνηση με το Πασόκ. Δυο-δυο, στην πανιέρα δυο-δυο. Τι θα γίνει ρε Αντώνη? Και ποντάρει ψόφιο άλογο και παίρνει την πρωτιά. Δεν κόβω εγώ τις τρέλες μου.
πρέπει πάση Θεού να το προστατεύσουμε. Για όνομα Θεού. Φόβο μας τώρα, όλο μας ωραίει. Φόβο μας τώρα, παντού τα καταφέρει. Την Ακρόπολη δεν την έχουν φτιάξει εξωγήινοι, εσένα έχουν φτιάξει εξωγήινοι και εμένα. Δηλαδή, το κρέμασε το Μυρμήγκι. Πάνω κοιτάει. Κοίτα ανθρωπέ μου τον τραπεζίτη στα μάτια, σοβαρέψου επιτέλους. Φύταμα με τη γλάστρα μαζί. Πώς είχε βάλει τη λαμπάδα με το πλαστικό. Μιλάμε για περίπτωση να γελάνε και οι γκασμάδες. Κοίτα χαμόγελο ο νεκροθάφτης των ονείρων, κοίτα. Εγκρίνεται το άρθρο 40, εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Όχι λέμε στο 40, ποιος λένε. Εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Ποιος λένε. Εγκρίνεται το άρθρο 79, εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Εγκρίνεται το άρθρο 80, εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Εγκρίνεται το άρθρο 81, εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Εγκρίνεται το άρθρο 82, εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Δεν μου πέφτει με τίποτα, δεν μου πέφτει με τίποτα. Δεν σου κάνω τον άνεργο, αχ παλήρισα. Κι απ' την πείνα την πολύ, αχ το γύρισα. Για να έρθει ο κύριος Αβραμόπουλος, υπουργός υγείας τότε, κερδίσαμε το δρόμο αυτόν, τον φτιάξαμε άσφαλτο. Πες μες στο καμπριολέ, πάμε για κάνα καφέ. Πες μες στο καμπριολέ, πάμε για κάνα καφέ. Είστε κουράβρος, θα προκηρυχθούν εκλογές με αφορμή την ΕΡΤ. Δεν ξέρω, κάθε φορά μου ρίχνεις και ένα φαρμάκι. Δώσε μου πικρό φαρμάκι. 1, 2, 3, 4. Με το τεχνολογικό στην Βρετανία. Συγγνώμη. Τεχνολογικό. Ποιο τεχνολογικό. Στη Βρετανία. Ο φίδι του φασισμού και του ναζισμού θέλει έναν κόρφο. Παρακαλώ, παρακαλώ συνάδελφοι, θέλει παρακαλώ. Έναν κόρφο. Παρακαλώ. Και μην αφήσουμε Παρακαλώ, το θα πάρετε λαϊκισμό το λόγο. να αφήσει. Συνάδελφοι, παρακαλώ. Τάσο, Τάσο, τι είναι αυτό στον κόρφο σου, Τάσο? Όσο δέρμα κι αν πετάξεις, φιλείσαι και δεν θα αλλάξεις. Αυτή η έκθεση μπορεί να παίξει πολύ πιο σημαντικό ρόλο και πρέπει να παίξει. Αρκεί να δημιουργήσουμε ένα στρατηγικό σχέδιο. Ηγέτες τα είχα ψήφιζα, λαμόγια τσιφλικάδες. Εμένα απομιζούσανε να ζουν σαν βασιλιάδες. Από παππού στον εγγονό περνούσε δαχτυλίδι. Κι εγώ της γερακίνας γιος τσιμπούσα ένα αρχίδι. Δεν το παίρνετε σας λέω, που μου λέτε κιόλας ότι φταίω. Κι ας την Τρόικα να λέει το αντίθετο. Πάει η δημοκρατία, ζητώ πλέον η τραπεζοκρατία. Για τα χρήματα το ξέρω, το κάνατε κι αυτό. Για το λόγο αυτό και μόνο η Ελλάδα, είπατε, δεν θα έπρεπε και δεν θα το κάνει να εξέλθει από την Ευρωζώνη. Πώς είπατε? Δεν άκουσα πως είπατε, ορίστε. Τιμούμε τη μνήμη ενός μεγάλου αγωνιστή της αντίστασης, της εξέγερσης, της επανάστασης και της αντίστασης κατά του Οθωμανικού ζυγού, του Αθανασίου Διάκου. Η Δημοκρατική Αριστερά έχει τεράστιο ηθικό έρισμα. Ποτέ όλα αυτά τα χρόνια δεν έχω κάνει το λιοντάρι. Ψωμί, ελιά και Γιώργο Κοτρονιά. Έτοιμο. Πάμε. Εγώ προσωπικά τον λυπάμαι, γιατί μπορεί αυτός να σου προσφέρει αυτό. Εγώ πάντως θα σου προτείνω, λαέ μου, να του το δώσεις. Να γιάνουν οι σακούλες στα μάτια με αυτά που τραβάει. Η νύχτα είναι παγερή, χωρίς πετρέλαιο κρύα
Και αντί για τη ρευστότητα μιλάει για τον Μητρία. Δεν φαντάζεστε πόσα όχι έχουμε πει. Δεν φαντάζεστε. Να, αυτό να πάρεις, κοίτα, αντέχει και στις διαπραγματεύσεις και τα πολλά όχι και δεν σκίζεται. Εκτός αυτού, το κοτσάρι στο κεφάλι εδώ και δεν σε αναγνωρίζει κανείς όταν θα μπουκάρεις στις τσέπες. Από χτες είχαμε έντονα καιρικά φαινόμενα. Εγώ δεν είμαι μαυρογιαλούρος για να φωνάζω προεκλογικά λεφτά υπάρχουν και μετά να λέω τα φάγα μαζί. Δεν πρόκειται να δεχθώ συγκυβέρνηση. Ας γνωρίζουν ότι δεν πρόκειται να δεχτώ συμπράξεις με όσους υποστήριξαν το μνημόνιο. Υπουργό, να πάψει να είναι μπ***λο η Ελλάδα. Λούπαξες μες στο παραβάνι. Το ρίξες δαγκωμένο. Το φακελάκι με ενοχές έπεσε σαλιωμένο. Θα κλάσω πεθαμένος. Η χώρα μας βρίσκεται στην ανηφόρα αλλά και στην τελική στροφή. Το Βενιζέλο θα τον κρυμάω στον νομέα στο κοινοβούλιο και να τον γδάρουν όπως γδάρουν τη φώκια. Φυλακή ενσόβια. Φυλακή ισόβια, Βεβαίως. Και εκθέλισμα. Μέσα στη Βουλή δεν μπορεί ένας να πετύχει ένα στοπί μεγάλο με λευκιά βιτζίνη, να με μην ανήκει. Το μόνο που απόμεινε χωρίς φόρο το σεξ. Ραγιά μου σε... αλλά φορούν λαστέξ. Μία ευχή προς τους πολιτικούς. Αυτή και η πολιτική τους όλοι. Κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι μελλοντολόγος, είμαι από αυτούς που προσπαθούν να φέρουν την ανάσταση της οικονομίας πολύ πιο γρήγορα από ό,τι περιμένουμε. Η ΚΑΠ, σύμφωνα με χαρτί που μας ήρθε, θα είναι φέτος μειωμένη κατά 1,9%. Δεν έχει ρε λεφτά το κράτος. Πάρτε τα παιδιά σας να τα πάτε σε κανένα ιδιωτικό κολέγιο. Άντε από εδώ. Τον οποίο βλέπετε εδώ να προτιμάμε παράδοξο τρόπο να περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Και τα πρόβατα και τα σκηνά όλα και τα πονάφησα. Εγώ παιδάκι μου γνωστό, πως κοντά πρόβατα εδώ παραπέρα και ούτε μία σχέση έχω με το έγκλημα, οι δουλοβλεψίες και... Τι έπαθα, λέει θερμοκήπιο. Γίνεται αυτό το πράγμα. Σε πάρει σπέτσι, το πάμε. Έτανε διχουνιάνε! Βρίσκομαι απόψε εδώ, τιμώντας την εκδήλωση, τη φιλική συνάντηση που κάνουν η Ένωση Αστυνομικών, η Διεθνής Ένωση Αστυνομικών, πάμε τον αρχή, παιδιά. Δεν υπάρχει περίπτωση να ανεχθώ τέτοια συμπεριφορά. Τα ακουσεις. Παπανδρέου! Έλα τα κομματόσκυλα. Ποιος τους ψηφίζει τελικά αυτούς και κυβερνά? Εμείς οι ίδιοι, Γιατί είμαστε Εσύ από ό,τι ξέρω έχεις ομάδα αίματος ωμέγα, θετικό. Σιγά. Για αρνητικό σε κόβω. Από ποίηση πώς πάμε? Υψηλή. Να το προσέχεις αυτό, γιατί μπορεί να διαταραχθεί το προφίλ σου. Βρε τι αν φας. Προφίλ, ξέρω τι σου λέω. Στον Υπουργό το μήνυμά σου. Να πάει να πνιγεί, να μην φαίνει την πέστη. Το προσωπικό θα πάει προς τη Λαμία και η Λαμία θα προχωρήσει και θα πάει προς τη Λάρισα. Αυτό είναι δεδομένο. Σας στηρίζει ο Δήμαρχος εδώ στα προβλήματα που αντιμετωπίζετε? Τι είπατε? Ο Δήμαρχος σας στηρίζει τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε? Καλά, πολύ καλά. Είναι όλες τις μέρες μαζί σας και όχι μόνο? Όλοι είναι με το μέρος, όλοι. Και εμείς και όλοι. Και τι εύχεστε για το 2013? 13. Τι εύχεστε για το 2013? Το 2013, ωραία. Χθες και σήμερα ήταν η αρχή. Ναι, με ακούτε. Δεν ακούτε, εντάξει. Εχθές, ακούτε τώρα. Δεν ξέρω αν με ακούτε. Σταμάτα να μασάς η τσίχλα και κάτσε εκεί που πρέπει. Και αυτό πραγματικά σε κάνει να σκέφτεσαι πού πάμε. Ωραία, πού πάμε, ρε. Στον ανθρώπινο πόνο, τι νομίζουν? Ότι εμείς δεν πονάμε?
Ο πόνος μου είναι μεγάλος. Έφτασε το φθινόπωρο που όλοι περιμένουν, αφού κάναν τα μπάνια τους, εξέγερση προσμένουν. Αιτία θα είναι τα δάνεια, τα κόκκινα που λένε. Σπιτάκι όσοι πήρανε, σύντομα θα το κλαίνε. Ειρήνη ημίν. Γι' αυτό και μιλάω, αγαπητοί φίλοι, για την σταδιακή απαγκίστρωση και βεβαίως μία απαγκίστρωση. 25 χρόνια ψαράς, λαέ μου, και έφτασα να εύχομαι να ζήσεις μετά την απαγκίστρωση, γιατί ψάρι δεν επέζησε ποτέ. Στη Λαμία, κάποιος φίλος μου που είχα και καιρό να τον δω, σταμάτησε μπροστά με τη μηχανή του. Η μηχανή παίρνει μπροστά.